Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Αστικού Ποδηλάτη. Μετά από αρκετό καιρό, ξανά νέο επεισόδιο. Είμαι εδώ κοντά σας. Ο λόγος που απουσίασα όλο αυτό το διάστημα ήταν γιατί είχα πολύ λίγο ελεύθερο χρόνο. Δεν προλάβαινα να κάνω καινούργια βιντεάκια και επίσης είχα κάποιες αναποδιές με τις κάμερες που θα δείτε στη συνέχεια και θα καταλάβετε. Επανέρχομαι με αυτό το βίντεο που είναι στην ουσία κάποια αποσπάσματα από το ταξίδι που έκανα με το φίλο μου το Μανώλη το τρίμερο της 25ης Μαρτίου. Και ο λόγος που σας λέω αποσπάσματα είναι γιατί, όπως σας είπα, είχα κάποια προβλήματα με την καινούρια κάμερα που απέκτησα, που δεν έχω μάθει ακόμα να την ρυθμίζω σωστά, και ενώ είχαμε καλύψει όλο το ταξίδι με τα περισσότερα πλάνα τραβηγμένα από την συγκεκριμένη κάμερα, όταν τα πλάνα τα έπαιξα στον υπολογιστή είδα ότι ήταν κάπως έτσι. Ας σας πω και λίγες πληροφορίες για το ταξίδι μας. Έχουμε διανύσει 170 χιλιόμετρα. Ξεκινήσαμε από Αθήνα, Ελευσίνα, Μέγαρα, Κινέτα, Άγιοι Θεόδωροι. Οπότε ήταν μη αξιοποιήσιμα και για το λόγο αυτό στο σημερινό βίντεο θα δούμε αποσπάσματα από το ταξίδι με τα πλάνα που είχα τραβήξει από το κινητό. Το ταξίδι μας λοιπόν ξεκίνησε 23 Μαρτίου από την Αθήνα, από τα σπίτια μας, φορτωμένοι με όλα τα απαραίτητα πράγματα. Κατευθυνθήκαμε προς την Ελευσίνα, περάσαμε από τα Μέγαρα και πριν την Κινέτα ξεκινάει το βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει. Και θα κατευθυνθούμε εκεί απέναντι, θα πάμε. Στα Μέθανα. Παραλία Κινέτας. Μάνο, πώς σου φαίνεται? Τι λες, κοίτα εδώ, θέα. Καιρό. Νομίζω ότι είμαστε οι πιο πλούσιοι άνθρωποι στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Η φύση στα καλύτερά της. Η άνοιξη έχει μπει ήδη. Είναι η πιο ωραία εποχή για τέτοιου είδους ταξίδια. Να και ο Μανώλης. Καλημέρα. Καλημέρα Μανώλη, τι έγινε? Μαζεύεις? Ναι. Πώς κοιμήθηκες? Μια χαρά. Έχει αρχίσει να ανατέλει ο ήλιος. Εμείς εδώ μαζεύουμε, ξεκινάμε, μαζεύουμε και είμαστε έτοιμοι για να συνεχίσουμε. Καλονή, τέρμα, Καλονή. Φεύγουμε από την Καλονή. Ένα χωριό που άρεσε ιδιαίτερα στο Μανώλη. 8 χιλιόμετρα μακριά από τα Μέθανα. Πανέμορφο τοπίο.
Μέθανα! Εφτά παρά. Μία από τις πιο ωραίες ώρες για να ποδηλατείς το Μάρτιο. Να και το χωριό Μέθανα. Φτάσαμε στον τελικό προορισμό της ημέρας. Εδώ θα διανυκτερεύσουμε. Θα φάμε, θα ξεκουραστούμε. Και αύριο θα φύγουμε για Πόρο. Φτάσαμε την πιο ωραία ώρα. Η αματικά λουτρά εδώ στα Μέθανα. Όπως λέω και στο βίντεο, την τρίτη μέρα, την 25η, κατευθυνθήκαμε στον Πόρο και από τον Πόρο πήραμε το καραβάκι και επιστρέψαμε στον Πειραιά και από εκεί στα σπίτια μας. Ευχαριστώ πολύ το φίλο μου τον Μανώλη που με συντρόφευσε σε αυτό το ταξίδι. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Κάθε ταξίδι είναι μία μοναδική εμπειρία. Εύχομαι να σας εμπνεύσει αυτό το βιντεάκι, να κάνετε κι εσείς ένα ταξίδι με ποδήλατο και να βιώσετε την εμπειρία και της τουριστικής ποδηλασίας. Αν σας άρεσε όσα είδατε, κάντε μια εγγραφή, πατήστε ένα like και ως γνωστόν τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.